υπάρξεις αέρινες, με θέληση για ζωή, με όνειρα, με απόθεμα αγάπης στην καρδιά τους. Και αυτή την αγάπη την προσφέρουν απλόχερα στους γονείς τους, στα αδέλφια τους, στους συναδέλφους τους, στους δασκάλους τους και σε όλους όσοι τους προσφέρουν φροντίδα και ζεσταίνουν την ψυχή τους. Για να ζήσουν τα όνειρά τους έχουν ανάγκη από φροντίδα και συμπαράσταση, γιατί σε κάποιες πλευρές της ανάπτυξής τους υστερούν. Αυτό δεν τους εμποδίζει να χαίρονται, να δημιουργούν, να συμμετέχουν σε πολλές από τις εκφάνσεις της ζωής με διαφορετικό τρόπο και πάντα υποστηριζόμενοι. Έτσι λοιπόν οι γονείς τους από πολύ νωρίς πίστεψαν ότι μόνο με την οργανωμένη προσπάθεια θα καταφέρουν να προσφέρουν στα παιδιά τους το καλύτερο. Θα τα βοηθήσουν να σταθούν στα αδύνατα πόδια τους. Συσπυρώθηκαν λοιπόν και οργάνωσαν το Σύλλογο Γονέων, Κηδεμόνων και Φίλων Παιδιών με νοητικά προβλήματα, το εργαστήριο. Κύριος στόχος του Συλλόγου ήταν και είναι η καθημερινή ειδική φροντίδα, η απασχόληση σε προστατευμένο πλαίσιο και η ένταξη στην ελεύθερη αγορά εργασίας όταν αυτό είναι εφικτό. Μοναδικό όπλο των γονιών αυτών ήταν και είναι η διακαής επιθυμία να βοηθήσουν τα παιδιά τους. Οπλίστηκαν με υπομονή και επιμονή. Συστρατεύθηκαν και συστράτευσαν στον αγώνα αυτό συγγενείς, φίλους και πολλούς κοινωνικά ευαίσθητους συνανθρώπους μας. Έτσι, με τη δωρεά του Ιδρύματος Λίλιαν Βουδούρη και με τη χρηματοδότηση του Δήμου Άνω Λιωσίων, δημιουργήθηκε το Κέντρο Παροχής Υπηρεσιών, το Εργαστήρι Λίλιαν Βουδούρη, στο οποίο τα παιδιά, ενήλικες πλέον, περνούν τις παραγωγικές ώρες της ημέρας. Απασχολούνται δημιουργικά, καλλιεργούν τις δεξιότητές τους. Συμμετέχουν σε προγράμματα αθλητισμού, ψυχαγωγίας, κοινωνικοποίησης. Με την επίβλεψη και καθοδήγηση ειδικών επιστημόνων, φάνηκε ότι οι άνθρωποι με νοητική υστέρηση, εφόσον βρίσκονται στο σωστό πλαίσιο, γίνονται παραγωγικοί, αναπτύσσουν δεξιότητες, δημιουργούν, συμμετέχουν στην κοινωνική ζωή. Mamá, mollado.
λένε αν φύγω από τον κύκλο θα χαθώ. Στα όρια του μοναχά να γυροφέρνω. Και πως ο κόσμος είναι ανήμερο θεριό. Που όταν δαγκώνει εγώ καλά είναι να σωπαίνω. Και όταν φοβούνται πως μπορεί να τρελαθώ, μου λένε να πάω κρυφά κάπου να κλάψω. Και να θυμάμαι πως αυτό το σκηνικό είμαι μικρός, πολύ μικρός για να τα αλλάξω. Μα εγώ με ένα άγριο περήφανο χορό, σαν αετός πάνω απ' τις λύπες θα πετάξω. Σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ. Σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ. Θα πάω να χτίσω μια φωλιά